Ήταν ένας γύφτος και καθόταν σε ένα μπαρ. Εκεί που καθόταν στο μπαρ, έρχεται ένας Ιαπωνέος από πίσω και του κουπανάει μια καρατιά να πούμε κάτω γύφτος. Του λέει του διπλανού, εάν ξυπνήσει, του λέει, πες ότι ήταν η γροθιά του δράκου. Τέλος πάντων, την επόμενη μέρα ξανά πάλι τα ίδια. Ο γύφτος στο μπαρ, μπαίνουν μέσα ο Ιαπωνέζος. Του κουπανάει μία πάλι του γύφτου, πάλι κάτω ο γύφτος. Δεν γκούνιονταν καθόλου. Λέει στο διπλανό, εάν ξυπνήσει, του λέει, πες του ότι ήταν η γροθιά του φιδιού. Την επόμενη μέρα, πάλι ο γύφτος στο μπαρ, μπαίνει κρυφά ο Ιαπωνέζος μέσα. Του κουπανάει μία. Πέφτει πάλι ο γύφτος κάτω. Λέει στο διπλανό, εάν ξυπνήσει, του λέει, πες ότι ήταν η γροθιά της τίγρης. Την επόμενη μέρα μπαίνει μέσα ο Ιαπωνέζος στο μπαρ που θυνά ο γύφτος. Λέει, θα περιμένω. Πάει στον μπαρ ο Ιαπωνέζος και περίμενε. Έρχεται ο γύφτος από πίσω. Κουπανάει μία. Κάτω ο Ιαπωνέζος. Δεν κουνιόταν καθόλου. Λέει στο διπλανό ο γύφτος, εάν ξυπνήσει, πες ότι ήταν αυτή η λαβή προφυλακτήρας του Ντάτσον.